God, and to you we send up glory with your eternal Father and your holy, good, and life-giving Spirit, now and forever, and unto the ages of ages. Amen. Ευλογητός η Κύριε, διδαξόν με τα δικαιώματα σου, τον Αγίον Χορός ευρεπή της ζωής και θύρα παραδείσου ευρωκλεγό την οδόντιο της μετανοίας, το απορρολός προβατών εγώ ημί, ανακάλεσε με σωτήρ και σώσον με. Ευλογητός η Κύριε, διδαξόν με τα δικαιώματά σου, οβάλε με, εκμειονομάσαμε και η πόλη σου διατηρήσα, αλλά πάση εντολής δεν πάλι με επιστρέψας, και γίνε συνελήφθης, ο καθομοίος συνεπανάγαγε, το αρχαίο κράτος αναμορφώσαστε. Ευλογητός η Κύριε, διδαξόν με τα δικαιώματά σου, εικόνιμη της άρης του δόξης σου, και σήματα φέροντες μάρτων κτήρησον, όσον πλασμαρές φωτά και καθάρισαν σίες καρμία, και την παθήνη πατρίνα παράστου, παραδείσου πάλι ποιον πολίτην με. Ευλογητός η Κύριε, διδαξόν με τα δικαιώματα σου, ανάπαυσον ο Θεός την δούνην σου, και κατάταξον αυτήν εν παραδείσο που χωρεί των Αγίων Κύριε, και οι δικαίοι εγγράψουν ως προστήρες, την και κινημένην δούνην σου ανάπαυσον, παράγοντας της πάντα το εγκλήματο. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, το τρίταντες μία Θεότητος ευσεβεσίμνησο με πόντες. Άγιε σε ο
σώματος διέως χωρίζεται και της αρμονίας την συμφία ο φυσικότατος δεσμός, η απουλία αποτελείται, Διός εγκεφέρουμε ή μεταστάζα ανάπαυσον, εν σκηνές των δικαίων σου ζω τα φιλάνθρωπε. Εμείς του προφήτου πόντος, εγώ ημίκες τόδος και πάλι καπενόησαν, εν εις μνήμαση και είδοντας τα γεγονομένα και είπαν, άρα της εσύ βασιλεύς εις κατιώνης, η πλούσιος υπεραίνεις, η δικαιοσύνη αματαλός, αλλά ανάπαυσον Κύριε με τα δικαίωμα την δούλη σου, ως φιλάνθρωπος. Αρχίδη και υπόσταση στο πλαστρό σου και έγωνε πρόστατα. Πολιτής γόρεν ξαοράκουτε και όρακης με ζώων συντήξε φύσεως. Γίνε μου το σώμα διέφρασος, δέδοντας δεν η ψυχή τη θεία σου και ζωοποιώ εμπνεύσει. Διόφριστο την δούλη σου εν χώρα ζώντων, εν σκηνές δικαίων ανάπαυσον. Ανάπαυσος σωτήριμος ο Γότα, ειν μετέσσησας αδελφοί μου, εκ το προσκέρο βράζοντας δόξα σοι. Ρινώ και αδείωμαι όταν εννοήσω τον θάνατο και είδω επιστάθης κειμένη, μην κατοικώνα Θεού, φλασσίσαν ημίν ωραιότητα, άμορφον άλοξον διέκουσαν είδος, ο του θαύματος, τι το περιμάς του το γέγονες Κύριον, ως παρεγώθη με τη φθορά και συμμετζεύθη με το θανάτο, όντως Θεού προστάξιος γέγρατε, του παρέχοντος της μεταστάσης την ανάπαυση. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ο θάνατος σου Κύριε θανασίας γέγονε πρόξενος, ημίγορε πνευματικότε τέχεις, ούκεν ο παράδεισος συνέωτον, διότι μεταστάς ανάπαυσον ως φιλάνθρωπος. Και αεί και Ιησούς αιώνας των αιώνων, αμήν. Αμήν παθαίνε του λόγου πύλη, Θεού ημών μη τη δικαίτευε, ελέηθυνε την ψυχήν αυτή. Μακαρία Υιός, υπορεύει σήμερον, ότι ετοιμάστησι, τόπος αναπαύσεων. Μακαρία Υιός, υπορεύει σήμερον, ότι ετοιμάστησι, τόπος αναπαύσεων. Μακαρία Υιός, υπορεύει σήμερον, ότι ετοιμάστησι, τόπος αναπαύσεων. Πρόσχομεν, Προσέ Κύριε και γράψομαι ο Θεός μου, Σοφία, προς Θεσσαλονίκης πρώτης επιστολής Παύλου, ο ανάγνωσμος. πρόσχομεν. Αδελφοί, που θέλω ημάς αγνοήν περί των κεκοιμημένων, ή να μην λυπήστε καθώς και οι λυπημένοι έχοντες ελπίδα, οι γάρ πιστεύουν ότι Ιησούς απέθανε και ανέβη,
και εις κρίση του και έρχεται να μεταβεύει και εκ του θανάτου εις τη ζωή. Αμήν, αμήν λέγω ημίν ότι έρχεται ώρα και είναι εστί, ότι είναι κρυακός να της φωνής του Υιού του Θεού και οι ακούσαντες ζήσονται. Ως τον αεροπατήρα έχει ζωή είναι αυτό, ούτως έδωκε και το Υιό ζωή έγινε αυτό και εξουσία έδωκε αυτό και κρίση ποιή, ότι Υιός ανθρώπου εστί. Μη θα μάθετε τούτο ότι έρχεται ώρα και πάτε στην ημίς ακούσατε της φωνής αυτού και εκπορεύσονται οι καταγάπησες της ανάστασης ζωής, είδε τα φαύλα πράξονται της ανάστασης κρίσεως. Ουδύναμε εγώ ποιήναμε αυτού δε, καθώς ακούω κρίνω και η κρίση μη δικαία εστί. Ότι ούσαν το θέλημα του εγών, άρα το θέλημα του πενσαντός με πατρός. The reading is from the Holy Gospel according to St. John. Let us be attentive. Glory to you, O Lord, glory to you. The Lord said to the Jews who came to him, Truly, truly, I say to you, he who hears my words and believes him who sent me has eternal life. He does not come into judgment, but has passed from death to life. Truly, truly, I say to you, the hour is coming, and now is, when the dead will hear the voice of the Son of God, and those who hear will live. For as the Father has life in himself, so he has granted the Son also to have life in himself, and has given him authority to execute judgment, because he is the Son of Man. Do not marvel at this, for the hour is coming when all who are in the tombs will hear his voice and come forth. Those who have done good to the resurrection of life, and those who have done evil to the resurrection of judgment. I cannot do nothing on my own authority. As I hear, I judge, and my judgment is just, because I seek not my own will, but the will of the Father who sent me. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέλλον ελεώσου και μεθάσου επάκουσον και ελέησον. Ελέησον, ελέησον, ελέησον. Ελεόμεθα υπέρ αναπαύσεως και συγχωρήσεως της ψυχής, της και παιδείς δούλης του Θεού ειρήνης υπέρ συγχωρηθήνη αυτής πάμπου λιμένημα, εκουσιόντα και ακουσιών. Ελέησον, ελέησον, ελέησον. Όπως Κύριος ο Θεός στάσει την ψυχή αυτής έθετε και αναπαύονται τα ερέτου τη βασιλεία των ουρανών και άφεση των αυτής αμαρτιών παρά Χριστό, το αθανάτω μας εκδημονητισόμεθα, του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Ο Θεός των παραμάτων και πάσης αρκός, ο των θάνατων καταβρίζει άνω καταργήσεως και ζωή των κόμις δαρσάμενος, αυτός και να άμασο και την ψυχή, και σκευδίνες δούλης του Θεού ειρήνης, και κατάλασε τον τριπτώμα φωτεινό, εν τόπο προϊόντων παραψύξεως, εν τα κατεπίκης ενεγνώς, παναμάρτημα των παραφής πραχθέν, εν λόγω ή έργο ή διενία, ως αγαθός και βλάτων συγχώρησον, ότι ουκ έσαι άνθρωπος που σας αμαρτήσει, σίγουρα υπάρχει συγχώρης της αμαρτίας, η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη και ο λόγος σου αλήθεια. Have mercy on us, O God, according to your great mercy. We pray to you, hear us, and have mercy. Lord have mercy, Lord have mercy, Lord have mercy. Again, we pray for the repose of the soul of the servant of God, Irene, departed this life, and for the forgiveness of her every transgression, voluntary and involuntary. Lord have mercy, Lord have mercy, Lord have mercy. Let the Lord God establish our soul with a just repose, the mercy of God, the kingdom of heavens, and the remission of our sins. Let us ask of our immortal King and God. Παράσου, Κύριε. Let us pray to the Lord. Lord have mercy. O God of all spirits and of all flesh, who have trampled down death, destroying the power of the devil, bestowing life to your world, to the soul of your servant Irene, departed this life, do you yourself, O Lord, give rest in a place of light, in a place of green pasture, in a place of refreshment, from where pain and sorrow and suffering are fled away. Every sin she has committed in thought, word, or deed,
do you, as a good and loving God, forgive, seeing that there is no one who lives and does not sin? You alone without sin, your righteousness is an everlasting righteousness, and your law is truth. For you are the resurrection, the life, and the repose of your departed servant Irene, O Christ our God. And to you we send up glory, with your eternal Father and your holy, good, and life-giving Spirit, now and forever, and unto the ages of ages. Όλης η Ανάσταση στη ζωή και μακρύ ανάπτυξη της ψυχής, της κειμενής δούλης του Θεορίνης Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ τη δόξα του Σάου σου Πατρί, το Παναγίου και αγαθό και του οποίους πνεύμα την είναι και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ότι η Ανάσταση ζωή και ενάπαυση της κείμενης δούλης σου ειρήνης Χριστέ ο Θεός ημών, και σε τη δόξα να αναπέμπομεν, και το ανάπτυξη σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό της οποίους σου πνεύμα την νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός, ελπίσμα δόξα σοι, ο και νεκρών και ζώων με την εξουσίαν έμβολος αδάς βασιλεύς και αναστάσου των νεκρών Χριστός ο Θεός ημών, τες πρεσβείες Παναγράσου του Μητρώου Ζενάμου του Τιμίου και Ζωπίου Σταυρού, των Αγίων Προπατώρων Αβραάμ, σαν και ο του Αγίου και Δικαίου, φίλου των Ροζάτων και την ψυχή, της εξημώνου με τις αντιδούλες του ειρήνης, εν σχηνές διοτάξε, εν κόψε βραβάψε και με τα δικαίων συναρτημίσε, η ημάρας δελής ο αγαθός συνάνθρωπος και λεή ημών Θεός, αιωνίως είναι εξομικάριστη εκείνος στερεφή ημών ειρήνη, May your memory be eternal, dear sister, worthy of blessings and everlasting memory. αιωνίως είναι εξομικάριστη εκείνος στερεφή ημών ειρήνη. Ο Θεός να πάψει τη σιγουρά της, may the rest her soul in peace. Καθίστε.